Παίζει Rally Simulator, ρε μαλάκα. Εγώ κάθε μέρα. IRL. Δεν Σιμεών. Μην μην ξαναπείς Σιμεών. Ποιο λόγο? Γιατί δεν με λες Σιμεών? Πώς σε λένε? Σίμω. Γιατί σε λένε Σίμω και όχι Σιμεών? Γιατί... The first tower taken in a game gives out extra gold. Συν 50 ξέρω. Ωχ. Μήπως είναι νεροπίστολο. Αχα, καλό, Έλα, γέλα ρε μαλάκα, για να του Θεού. Σίμω. Έλα. Μαλάκα, θα σου έχει κάνει κανένα invade εκεί με Nautilus και όλα, Morgana της κατά είναι. Όχι, εσένα σου κάνει video. Σίμω. Γράφουμε εσείς προς τα αρχίδια, ρε φίλε. Και τα δικά σου hits κάνουν απλά. Δεν κάνουν απλά το stun, κάνουν απλά οι stacks. Το ξέρω βρε μπουφέ, εννοώ όχι απλά το passive σου. Το passive σου. Κατάλαβες. Κατάλαβα. Ενώ αυτό με το stun που βγαίνει, αν βγαίνει από το τέτοιο σου ή άμα βγαίνει... Βγαίνει, αλλά δεν ξέρω άμα βγαίνει μόνο στα minions. Έλα ρε που... Ρε μαλάκα! Έκλασε. Ρε γάμο το game. Πέντε εγώ το cancel. Του έκανα stun! Άφαγε όλα. Τα Ignite έκαψα ρε μαλάκα. Ρε δεν πουσάρει ρε μαλάκα, δεν Bro, δεν ξέρω πουσάρει. αν το κατάλαβες, αλλά έκαψες το Ignite. Όπα. Πλάκα, τεριδόνα. Μην μου πεις ότι σου φταίω εγώ τώρα, θα γίνω πιστολέρο. Είπα κάτι. Μαλάκα, βάλτε Το λέω. στο πέρα. Προκαταβολικά. Είναι ρε μαλάκα. Bro, ποτέ δεν φλεϊμάρω τους συμπαίκτες μου. Εκτός άμα είναι ο Ράφη. Ο Ω, Σάββας με δεν σπίτρε. φλεϊμάρω σαν συμπαίκτη, φλεϊμάρω σαν άνθρωπο που αναπνέει. Ωχ. Όπο ναι, ο Σάββος φταίει. Το φάγει δεν. Όχι, έβαλα Conqueror Blitzcrank. Γιατί ρε μα δουλεύει, το έχω ξανακάνει. Και το Team Jungle δουλεύει. Ναι! Clones δεν πιστεύουνε μαλάκα, δεν Λοιπόν. πιστεύουνε. How, Και ο Zack Slime είναι καλός ράπερ. Άμα κάνω καλύτερο σκορ από το Σίμω, how bannable is in jungle? 100%. What champions shouldn't be allowed to jungle? Because if they did, they will be pack or bin. Τι? Ban. Pack or bin είπα, Pack or bin. Μαλάκα δεν είμαι καλά. Χρόνια τώρα Ω, κανένας. Το Σάββα ρε μαλάκα. Κάρλος Μπαντίνο! καμία διαφορά δεν έχουμε τον Έντου. Έχεις. Τίποτα. Bro, Είμαστε καλύτερος. εδώ πέρα Τι γίνεται ρε τι μαλάκα. κάνει? Τι κάνει, γιατί τα pings είναι άπειρα. Μόλις Όταν έκανα mute το πινκάρισε- Σάββα. Όταν πινκάρεις σε πάρτι είναι άπειρα. Αλήθεια λες. Ναι ρε μαλάκα, γιατί έχουμε το Σάββα ίσα ίσα γι' αυτό. Γιατί Γιατί απλώς είναι κάνω... το Τσαπρίτα τα κάτα. Α, δεν θέλω λες, δεν θέλω λες. Α, χωριάτι. Ωραίο να έχεις την jungle. Και το Σίμω για ADC. Για το Σίμω για κλόουν, ναι, ναι, το ίδιο λέμε. Τσίμω. Ignite, bro. Τι έγινε εδώ Τσίμω. Με έκανε είπα. Ignite, Το bro! Ε, είπα ότι εδώ είναι Τσίμω. κλόουν. Το είπα ότι είναι κλόουν. Του Μαλάκα θέλω να σε είπα βρουνε πεθαμένο. κλόουν. Κατάλαβες πως θα πάει αυτό το game, Αυτή την οικιακιά φωνή. Είναι ρε καρκίνο, ποιος την κάνει να πας. Γάμο τη μάνα. Αυτός που Αυτό πήγανε που και παίζει Jin Jungle. Jungle. Και ψόφα ρε μαλάκα και εγώ μπήκα για αυτό το Αλλά κατέτε, αφού ξέρεις ότι δουλεύει. Η μαμά σου δουλεύει φίλε. Ισχύει. Δεν έχω. Αχ, δεν έφτανε. Γαμώ το σπίτι σου Σαββά. Κάτσε. Έχασε ένα διάλογο και του φταίω Ναι, εγώ, αλλά μπορώ να καταλάβω γιατί έχει πάει full HP σχεδόν αυτή. εγώ τι φταίω εδώ. Εγώ μπορώ να καταλάβω ρε φίλε γιατί η μαμά του Σάββα τον κράτησε. Ωραία μαλάκα, γιατί Α, δεν ο πήρα άλλος για καρ- ύπνο. Ναι, Σάβα, εσύ. Δεν κατάλαβα τι είπες, να ξέρεις. Απίστευτο! Μαλάκα ποιος παίζει αφίλιο. Αυτός που είναι Είναι αφε- αφηρημένος. Είναι αφιλής. Είναι αφελής. Μπράβο, Σίμω. Κάτσε ρε μαλάκα. Άντε ρε βλάκα θες να κάνεις και τέτοιο. Γάμισε το. Πού θα πας.
Βάλα τον! Βλάκα! Δεν τον είχα. Θα τον κάνω hook, περίμενε. Α, δεν χρειάζεται. Πέθανε. Εντάξει, όλα καλά. Είναι κλόβ, δεν ξέρω. Γιατί έχουμε jungle. Δεν πέθανε. Μαλάκα ρε. Γιατί δεν πέθανε ο Ρουφ. Ω, κάρκι. Χούμε εδώ είναι. Είπα ο Ρουφ. Όχι, γιατί είναι εδώ! Ω, πάκι. Πήκε. Μαλάκα, δεν μπορώ. Δεν πειράζει. Μαλάκα, δεν είχα μάνα να κάνω W έξω. Θα Τον πέθανα άλλον οριακά. ακούσατε που έκανε ένα voice. Λες και έκανε, έχει μπει νερό στο παπούτσι και κάνει μακ. Πάει καπούτ εγώ. Μη πεθα... Ρε μαλάκα! Στα αρχίδια μου μπρο, έκανα μπυριάλ τώρα στα αρχίδια μου. Ρου, δες το. Το βλέπω. Τι έκανα! Ποιος είμαι! είδε. Φάτε το σας παρακαλώ ρε μαλάκες! Ρε μαλάκα, τι να κάνω, έφυγε! Το έπαιξε. Δυστυχόμεθα δεν πήραμε το kill. Θα το πάρουμε τώρα. Γιατί έχουμε Μαλάκα. jungle, ξαναλέω. Γιατί σάβα ψόφα. Μαλάκα Αλβανίδα κι εγώ μπορώ να Άσου σου να φύγει, άσου πηγάρω. να φύγει. Θα το έκανα W αλλά δεν θα το κάνω. Ναι, έχει το ξυπά, άσου να φύγει. Φτάνει ρε μαλάκες, φτάνει! Νιούτ. Τι κάνει, Πίπη, ήρεμα ρε μαλάκα. Πού να δεις και το Σάβα που δεν έχεις μιούτ. Ραφ. Ωπω, μαλάκα είναι και τυφλή ρε μαλάκα, είναι τυφλή. Τι είσαι ολυσί ρε μαλάκα. Πω μαλάκα ανασφαλείς άνθρωποι. Είσαι γαμάω. Εντάξει. Τι κάνει. Τι έφαγα, πέθανα. Τρέχα. Δεν πέθανα. Δεν Πώς έφταγα εγώ. έφαγα root εδώ. Έλα για τα void. Με πέτυχε η μάνα του, με πέτυχε η μάνα του. Το πάρε. Κάνα dive. Γιατί έκανα... Because. Δεν μου φάει το ulti. Φεύγουμε. Δεν έχω τέτοιο ρε μαλάκα. Εδώ γη θα με κάνει βουτσβουτς, δεν έχω όρεξη. Μαλάκα χαλάρωσε. Ρου. Έχω Κόλλο, τυπεί. δεν θα το κόβαμε. Τι πάρε τα φρούτα. Το mid lane μου είναι 10 level, επειδή του έκανα dive. Κάνω recall και έρχομαι. Ναι! Μη κάνεις παράπονα. Άιντε τώρα. Δεν Άιντε. ακούγεσαι. Πολύ αέρας έχουμε δώσει σας τους mid laners. Αέρας. Πολύ αέρας. Πολύ αέρας Έλα, έχουμε πάρε δώσει λίγο σας το τους καφέ, mid laners. Το πιάνεις. Το πιάνει. Μαλακαρού. Έχεις mind να υποθέσω, Μπορεί. Εγώ δεν έχω Όχι, ρε Q μαλάκα. όμως. Don't worry, be happy, drink Pepsi and be sexy. What the fuck. Έρχομαι κι εγώ, είμαι κι εγώ. Bad break καημένη. Ελπίζω να μην έχει ούλη αυτός. Την έκανε. Εδώ. Βοήθεια εδώ. Δεν μπορώ μαλάκα. Βοήθεια. Τώρα είναι και δύο. Κανένας ποτέ δεν βοήθεια τους από. Ρε μαλάκα, τι πήκε είναι αυτό γάμο το σπίτι του με 20% cooldown. Έλα. Έρχομαι. Άστο. Άσο, του βίασα, άσο. Μαλάκα, ο Σιμεών έχει θετικό KDA, νιώθω ευχαριστημένος. Μην ξαναπείς, Ο Σιμεών νιώθει... Πρέπει να φύγω... Μπορούμε να πάρουμε κόκκινο buff. Δεν έχω μάνα, δεν είχα σου. Γάμο τη μάνα σου δεν έχεις μάνα, μπάσταρδε. Τι ρε, Αριόλας, πέρα τόση ώρα call. για μένα. Ναι, Από πού? από στο Discord. Ρε είσαι ηλίθια. Τι? Ποιο Discord, ποιος παίρνει call στο Discord ρε μαλάκα. Ωραία είμαι σε server, όχι call PvP. Γι' αυτό ρε φίλε. Με Πώς μπλόκαρε πάει ο το Παύλος, πάνω. πες μου ποιος είναι ο άλλος. Αν είχα το permission, τι έκανες ρε μαλάκα. 110 gold παίρνω μπρο. Το blind. Πάνω στο T-Max.
Μαλάκης, θα κάνει live συναυλία. Ψηφίτε να πάμε. Τι είναι τώρα. Είπες live συναυλία κιόλας. Τι έκανα εγώ κι εγώ, έχει γιατί Δέτε εδώ, δέτε εδώ! Που να σε βρούνε ρε φίλε σε... Δεν ξέρω ρε φίλε, να σε βρούνε πάντως! Κάτσε ψώμα τώρα! Το θέμα είναι να μην τον βρούνε. Απίστευτο, απίστευτο, απίστευτο. Είμαστε στο μαλλί τώρα εδώ παρά... Αχ, πάνω στο T-Max. Αχ, ερεθίστε. Έχει πάντως perfect score ρε φίλε, έχει 4-4-4. Σάβα. Δεν ξαναπέζω. Φεύγω. Γενικά ή... Αυτός που έχει... Γενικά δεν ξαναπέζω LOL ρε, τέλος, δεν θα ξαναπέζω. Τέλος θα παίξεις. Περίμενε, βλέπω κάτι. Όπα, No healing for you. Δεν είναι αυτό. Λίγο. Λίγο. Παιδιά, Ω, παιδιά! Θέλω, σταμάτα να είσαι μηχανολόγος ρε, για όνομα του Θεού. Απίστευτο μαλάκα. Α, τελειώνει το game. Σουκαριέ, αλυτακέ. Τι κάνει. Ω! Κεφαλίδι, κουτουλίδι, γκράου. Γράψτε να ρε, Κεφαλίδι, γράψτε να. κουτουλίδι, Ω, γκράου. Kill, ναι. Βεβαίως. Μαλάκα, ο Τέλο είναι λες και βαρακτήχο. Βεβαίως. Δόρμι. Βεβαίως. Βεβαίως. Πήρες. Πέθανε μέσα του. Όπα ρε. Έλειψε ένα χρόνο και όλοι το έχουν πιστέψει. Επέστρεψα. Ωπ, να το είδες. Στόπα. Γι' αυτό έχει πινιάτα, επειδή είναι από καφέ τέτοιο. Στις 5 η ώρα το απόγευμα. Ναι, εγώ θέλω φαΐ. Και καλώς εξτρελεί και αγάπη. Ω, θα με βλέπω πάλι μακαρούνε ρε φίλε. Τι βλέπω γαμό. Μοργάνα. Μαλάκα, σταν. Αργυρός, Οικονομόπουλος, Πλούταρχος. Πήρα κλένς, αλλά μην κλαις. Αυτό θα έλεγα ρε βλάκα καθυστερημένη ηλίθιη. Τι έγινε, σε πρόλαβε. Ωπα ρε μαλάκα, αυτό δεν γίνεται. Είναι μπρίμπρα. Ο άλλος λέγεται Τακάσι Μιτσουμπίσι. Τι κάτσε μου τσουμπί. Με είδες. Πόση ώρα. Πόση ώρα. Εντάξει ήδη. Άντε. Έχει εδώ λυσίν. Μαλάκα, στη live στη λέγει ο Πούστης. Το είδες αυτό που έκανε έτσι. Απίστευτο. Εγώ είμαι υψηλό damage Trundle, καταστροφέας των turrets, καλός CSR, καλός με Trundle. Ναι, θέλει κι άλλο να ασχολείται στο πρόγραμμα τα αρχίδια για να το κατεβάσεις. 3 παρατέταρτο. Τι έγινε, 4 και 11 και 1. Πασχάλη, Βαλέρια, έλα λίγο σε παρακαλώ. Η Βαλέρια. Σε πόσο μπορείς. Έλα λίγο λέω. Παιδιά. Έλα λίγο να γεμίσει 2 μπουκάλι. Έτσι, μπράβο. Πάει, Assert dominance. Αν τη βιδώσει θα γεμίσω το κεφάλι σου Δεν θα δώσει τώρα. παρουσιά. Ραφ, Έλα, ρε. πάνε ένα top τώρα μαλάκα και άστα. Ναι, κλαβούλας το ρε μαλάκα, τώρα άιντε. Δεν μαλάκα. φτάνει που σου δώσα και το πικ μαλάκα, έχεις και απαιτήσεις. Δεν ήθελες να παίξεις αντίον πάθος, εσύ αυτό δεν είπες. Όχι, εγώ με την Huawei θέλω και με την iPhone μαλάκα. Όχι, Μαλάκα, με τον αρχαίο Έλληνα θα παίξω εγώ Ναι μαλάκα. μαλάκα, με αυτό θα Δανία μόνο ρε βλάκα. Ρε Πασχαλή, εσαγκόμε να κάνεις τώρα να ανοίξεις το game ρε. Δεν έχω υπάρξει χειρότερα στο κρότα αφού έβαλα γκάνι. Πού να ζήσεις με 400 ευρώ μέσα στη μέρα χαλά το μισθό. Ο Τέλο δεν θα πάει για διατάραξη κοινής υγείας, αν ανοίξουνε το chat του Τέλο στο LOL. Θα πάει για bullying. Πέθανε. Αχ, Για εξορκισμό θα με στείλει. αχ, πού είναι. Γιατί δεν είχα μάνα. Δεν έχω μάνα ρε φίλε για Πέρα. Q. Τι. Links πριν μου αλλά τρελάθηκε. Τέλο, Τάσο Το σου αντού μου, έρχεται. πού είναι το αντού μου. Μπέρδεψα το Τάσο σου έρχεται το Z, φύγε. Φύγε. Πήρα να παίξω αλλά έκλασα και μου βγήκε το σώμα. Φύγε. Τι ωραίο που κερδίζουμε.
Γάμο το Άντε καλή. 5 ποτάκια. Ναι, Δεν μπορούσα να άντε! ανοίξω το λάπτοπ. Άντε! Βλέπω, τι βλέπω! Ήρθε το να πέσεις πάνω στο τραπ! Δεν το είδα ρε. Άμα σου βγάλω τα μάτια σου πω εγώ δεν το είδες. Λίγο άρχισε να βρεβριάζει, μπρο, αλλά εντάξει. I'm trying here. Μαλακίστηκα! Ξέρεις γιατί μαλακίστηκα, γιατί είμαι μαλάκας. Α, ναι, το πάτωμα είναι φτιαγμένο από πάτωμα. Q, χιτάκι. Άσε. Σίμω, Κοίτα, το σε λίγο σχετικό είναι. Σίμω. Ναι, η αλήθεια είναι ότι Ωραίο, ωραίο. μόλις είναι... Αχ, όχι από εκεί μωρή puta. Τι γυράρε! Αυτό λέγαμε πριν. Σίμω. Φεύγω. Πάρα, κάνε κάτι. Άκουσέ με λίγο χωριάτη. Μαλάκα, σάβω το σπάτο μούτρα! Ήρθε να κάνω και πάκι να πονάει Τίμο! Όχι ρε μαλάκα! Παλιορώτο! Μαλάκα! Είμαι 0-12, δεν μπορώ να παίξω και νευριάζω παραπάνω από τους άλλους. Σιφιαρό! Πω μαλάκα, δεν έχω δει, είχα χρόνια να δω άνθρωπο να μιλτάρει έτσι μαλάκα. Ήθελα να του πω βασικά πόσο κλόουν είναι η σχολή μας, αλλά εντάξει. Πώς είμαι αμπανιάρης. Ξέρω ότι είναι κλόν, μπρο, πήγα και έγραψα θέματα Πανελληνίων σήμερα. Μαλάκα, είχαμε τυπάδες. Πεθαίνει τώρα, θα το γαμίσω! Πεθαίνει! Ψόφα! Έχεις το διάλο! Ψόφα! Άιντε μπράβο! Μαλάκα Σαβαόλου τους κουβαλάω όταν παίζω ακάλι. Τι λέει μωρέ! Θα πάρω αυτό το Drake. Ποιο Drake, τελειώνουμε εδώ. Κόβει το AP Jax. Για μπες σε κάποιον ήταρο λίγο. Ραφ! Να σε βρούνε ρε μαλάκα, να σε βρούνε σε πατημένο που τα λίγα ρε φίλε. Πού πας! Ωπ' αυτός ο Ρέγκερ. Το φάγε ο Χρήστος Πόπο γράφει εκεί. Αυτό ήταν πολύ πούσικο που έκανες εδώ, ξέρεις. Τελείως κατά λάθος έτσι. Άσε να μην κατά λάθος.